Τι είναι αυτό? Δεν σου μωρό μου, θα σου φανεί λίγο παράξενο, αλλά σου ετοιμάζω να το πω δουλειά έχεις. Καταρχήν, θα φτιάξουμε λίγο πρόσωπο. Θέλω να σου πω κάτι. Εγώ, σένα, σ' αγαπάω. Αλήθεια. Πολύ. Μαλάκα. Πρώτα, μίλησε με το μάτι. Επιτέλους, καιρός, καλομάπια, επιτέλους. Τι έγινε του Κακόπουλε, ετοιμαστήκαμε, τώρα θα μας καλά. Άρα, δεν έχετε ποιος θα την λέει, αν μ' αγαπάς. Δηλαδή, θα πάει. Και φυσικά, πήρα τη γνώμη της αγαπάρες. Ρε παιδιά, για πείτε, τι να κάνω. Τώρα άρχισε να το θα το πάρει στο παρελθόν. Γι' αυτό ρώσα το μικρό, να πει, να πάει. Ρώσα και τον τρελό, να σου πει πίσω. Γεια σας. Σήμερα θα μιλήσουμε για το μένικο την ασυλική. Όλο το μένικο σε 100 γράμματα και όλο το ασυλική έχει 8 γράμματα. Αυτό είναι τυχαίο? Ναι, νομίζω αυτό είναι τόσο τυχαίο. Ας εξετάσουμε γιατί αυτοί οι άνθρωποι πιστεύω ότι ταιριάζουν με όλους. Και το οποίο είναι λοιπόν. Είναι και ασυλική, είναι αυτοί οι άνθρωποι που έχουν πολλές δουλειά γράμματα. 2 χρόνια, 2 χρόνια, 2 και 2 είναι 4. Και έχουμε και 2 μάτια. Έχει 2 μάτια ο μένικος. 2 μάτια ασυλική. Και από ό,τι ξέρω, τους αρέσουν και να πάει τα μάτια. Όλοι μαζί, 2 και 2 και 2, ίσον, και να πούμε πόσο μας έρχεται, μισό λεπτό, να το βρούμε, να το σκεφτούμε. Ίσον, έρχεται 8, 8, 8. Τυχαίο, δεν το πέσω. Δεν πρέπει να πιστεύω. Το ξέρω ότι μερικές φορές μαλώνουν. Αλλά μετά πάλι ένα κι όμως. Γι' αυτό δεν μας ευχαριστώ στο μεγαλύτερο πάρτι της ζωής μου. Τι θα τελέξεις. Έχει πάθει κοκομπλόκο, γεια. Κάτω ρε τάξη. Έλα, βέσκασε. Πολύ ευχαριστώ. Αν θα ζητήσεις. Thank you.
Δεν θα σε βραδιά, τίποτα δεν θα έχει αλλάξει. Σου το κίζομαι ξανά, πως για μένα θα σε πάντα.